και του προπερασμένου αιώνα που φέρει το όνομα του κομμουνισμού. Ας αφιερώσουμε λοιπόν την ακροτελεύθια παράγραφο αυτού του κειμένου στη μνήμη της διάβασης, ιντερίμ, όπως θα την έλεγε, της περιπλάνησης του Γκίρ Ντεμπόρ σε αυτό το μάτιο, άδικο, αλλά τόσο προθετό κόσμο που ζούμε. Ό,τι έχουμε ονειρευτεί το είχαμε ήδη αποκτήσει. Αυτό έχει συμβεί εδώ και τόσο πολύ καιρό που έχουμε χάσει τη θύμησή του. Όχι σε ένα παρελθόν που έχουμε απλώς απολέσει τα καταστοιχά του. Τα ανεκπλήρωτα όνειρα και οι επιθυμίες της ανθρωπότητας είναι μάλλον τα υπομονετικά μέλη της Ανάστασης, πάντα έτοιμα να ηγερθούν στο φως της έσχατης κρίσης. Και δεν κοιμούνται μέσα σε πολυτελή μαυσολία, αλλά παραμένουν καρφωμένα σαν ζωντανά αστέρια στο μακρινό στερέωμα της γλώσσας. Σε έναν ουρανό που τους αστερισμούς του μόλις και με τα βίας μπορούμε να αποκρυπτογραφήσουμε. Και αυτό τουλάχιστον δεν το έχουμε ονειρευτεί. Να μάθουμε να δράχνουμε τα αστέρια που πέφτουν από το πάλε ποτέ ονειρεμένο στερέωμα της ανθρωπότητας, αυτό είναι το καθήκον του κομμουνισμού. Ευχαριστώ. Συζήτηση μετά.